Έχω εδώ τη Στέλλα να μου μιλήσει λίγο να μας μιλήσει λίγο για το πρόσωπο, για το HL Skin που μόλις έχει έρθει ένα μήνα στην εταιρεία. Τι αποτέλεσμα έχει με το πρόσωπό της? Έχω ενθουσιαστεί τόσο πολύ, γιατί είμαι 49 χρονών. Εννοείται ότι είχαν αρχίσει τα πρώτα σημάδια γύρατος, δηλαδή τα πρώτα σημάδια εδώ στα μάτια, να πέφτει το βλέφαρο, να χαλάει το σχήμα του προσώπου εδώ, να χάνεται η λάμψη, να κάνω πανάδες κοιλίδες, και μέσα μόλις από την πρώτη μέρα είδα πολύ λάμψη στο πρόσωπό μου. Μέρα με τη μέρα βλέπω ότι οι λεκέδες, οι πανάδες μειώνονται, τα μάτια μου, το βλέφαρό μου έχει σηκωθεί, έχω πολύ ωραίο λαμπερός και πολύ σφριγγυλό σφιχτό πρόσωπο, έχει φτιάξει το σχήμα του προσώπου, χρησιμοποιώ τις κρέμες και όλη τη σειρά, επίσης και λαιμό και ντεκολτέ, και έχω δει, γι' αυτό φοράω έτσι νύχτα, γιατί είμαι πολύ περήφανη για το ντεκολτέ μου, έχει φτιάξει πάρα πολύ και πραγματικά νιώθω ότι μπορώ να σκέφτομαι έτσι ότι ναι, δεν θα γεράσω ποτέ. Είναι εκπληκτικό, είναι τέλειο, το make-up στρώνει απίστευτα, είναι εκπληκτικά προϊόντα. Δεν μπορώ να φανταστώ γυναίκα που να μην τα δοκιμάσει έστω. Αξίζει έστω να τα δοκιμάσεις μια φορά στη ζωή σου και θα τα ερωτευτείς. Στέλλα μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν θέλεις και εσύ πώς να αποκτήσεις αυτή τη καινούρια σειρά, στείλε μου τη λέξη skin στο μήνυμα και θα σε καθοδηγήσω εγώ πώς θα πάρεις και εσύ αυτή τη καινούρια σειρά.